Δεν υπάρχουνε ηγέτες, όλοι στην Ελλάδα ψεύτες. Καταντήσαμε εν ταινί ένα ξεφράγο αμπέλι. Πώς μας έχουν κάνει δεστε, πάτε σκυλί και άλεστε. Δεν υπάρχει σωτηρία και εθνική κυριαρχία. Η κατάσταση οξία, μα με την Ορθοδοξία. Και τον Πούτιν δεν φοβάμαι, πάντα ησύχως κοιμάμαι. Ζούμε σε μια προδοσία, όμως από την Ρωσία ο Βλαδίμηρος θα δώσει πρόσταγμα για να μας σώσει. Το οικοπαίδο γωνία κι όλοι μας σε αγωνία, που μας χωσάνε στην κρίση πριν αλέκτορ τρεις λαλήσει. Τώρα είναι αναγκαία ο σταυρός και η σημαία, και η νίκη μες στη μαχή όμοια δεν θα υπάρχει. Η κατάσταση οξία, μα με την Ορθοδοξία. Και τον Πούτιν δεν φοβάμαι, πάντα ησύχως κοιμάμαι. Ζούμε σε μια προδοσία, όμως από την Ρωσία ο Βλαδίμηρος θα δώσει πρόσταγμα για να μας σώσει. Η κατάσταση οξία, μα με την Ορθοδοξία. Και τον Πούτιν δεν φοβάμαι, πάντα ησύχως κοιμάμαι. Ζούμε σε μια προδοσία, όμως από την Ρωσία ο Βλαδίμηρος θα δώσει πρόσταγμα για να μας σώσει.